Hello everybody! Είμαστε στην Ιρλανδία, επιστροφή στο κανάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθείτε τα βιντεάκια μας. Προσπαθούμε και εμείς να τα βάζουμε όσο πιο γρήγορα, να έχουν διάρκεια, να δείτε παρασκήνια, να δείτε τον τρόπο που φτάσαμε μέχρι εδώ πέρα. Γι' αυτόν τον αγώνα δυστυχώς δεν είχα μαζί μου την κάμερα. Δεν ήταν και κάτι, ήταν δύσκολο, αλλά όχι, δεν είχαμε περιπέτειες. Οδήγησα από την Τσεχία, Γερμανία, Ολλανδία, Βέλγιο και πήγα Γαλλία. Πήραμε το ferry boat 24 ώρες και ήρθαμε στην Ιρλανδία, όπου είχαμε μετά άλλες 2 ώρες για να έρθουμε στην πίστη. Είμαστε στο μοντέλο, μας έχουν δώσει όλους box εκτός των ομάδων που έχουν μεγάλα φορτηγά, άρα είναι μεγάλο θετικό αυτό, μιας και μπορεί να έχει ημερά, προς το παρόν δεν έχει. Εγώ περίπου σε 2 ώρες θα έχω προπόνηση. Είμαστε στο group B, άρα ανεβήκαμε τη σκάλα, θα κάνουμε προπόνηση με τους καλούς. Ευελπιστώ να διατηρηθούμε σε αυτόν τον group. Έκανα μια αλλαγή. Brand Performance μας τροφοδότησε με κόλλον του turbo, το turbine housing, το πισινό, πιο μικρό από ό,τι είχα, να κερδίσουμε λίγο σπουλάρισμα πιο γρήγορα. Έχουμε κάνει την αλλαγή. Θα το δοκιμάσω στην πίστα να δούμε αν όντως η θεωρία και η φιλοσοφία που έχουμε μας βοηθήσει. Τώρα όσον αφορά από suspension, το βήμα του διαφορικού δεν ξέρω, τα έχω ρυθμίσει, πρέπει να κάνω περάσματα για να δω που βρισκόμαστε. Η πίστα πάντως την περπάτησα, είναι ανηφορική στην είσοδο και δεν βλέπει στην είσοδο και κάνει έναν επικίνδυνο πέταλμα. Αναμένω να πάω και εγώ να δω τους υπόλοιπους τώρα που θα κάνουν την προπόνηση, τουλάχιστον να ξέρω και εγώ τι θα βρω όταν πάω για την δική μου προπόνηση. Η ομάδα είναι έτοιμη, μαζί μας ο Χρήστος, το Χριστούι, Γιάνκος, πατέρας και εγώ. Μάρκος Ιβανία. Μάρκος Ιβανία, Ζακουρίλ. Μάρκος ZZ. Ready for war. Yes. Hopefully we have a good race. We will have a good race. The, like in Finland. The dream is to be at the final battle. The dream? Yes. And we don't know if the dream comes true today. But it will come and wait for it. Αυτά, τα λέμε μετά παιδιά. Chaser in that area. We don't want to see that. So moderate angle here, moderate angle here, and here go into the deceleration, big angle, deceleration in that area.
πίσες, βίδες 13 από κάτω. Δοκίμασε. Κλώσε τώρα. Όχι. Έλα. Έτσι άλλο. Ναι, γυρίσεις όπως πριν, θα σφιχτώ. Λίγο σφιχτό ρε. Τράβα ο γυρόφρενο. Άιστο, τράβα το, άιστο. Άιστο. Γύρισε. Ακόμα μια. Έλα. Εντάξει, άιστο. Έχει ένα πολύ μαγκωμένο, περίμενε. This lip that it does here, so it grabs Okay. and it doesn't go back. Ah, yeah. I It see. does So it's a little like bit worn lip, and yeah. yeah. So we have to skim them. Τέλος παιδιά της πρώτης μέρας. Δεν είναι κακή για πρώτη μέρα. Δεν μου φάνηκε υπερβολικά επικίνδυνη η πίστα, αν και είχαμε τρακαρίσματα σήμερα και από καλούς οδηγούς. Είχαμε μικρό προβλήματα, μηδαμινά. Μια φάση έφυγε η σωλήνα του intercooler και δεν είχαν boost. Ήρθαμε, κάναμε κυπριακή πατέντα, γιατί δεν έχω έξτρα από αυτόν. Τουλάχιστον 2-3 ώρα που έκανα δείχνει να κρατάει. Ελπίζουμε ότι θα αντέξει. Ήβρα κάμποσες βίδες από κάτω, τα ενιαξόνια τα οποία ήθελαν ξανά σφίξιμο. Τι άλλο είχαμε. Τα χειρόφρενα μας τα ένιωθα ότι έμενα λίγο μαγκωμένα, έβγαλα, καθάρισα τα τακάκια, τα ξανάβαλα. Κατά τα άλλα όλα καλά. Τύπα ξύλων δεν έχουμε φορές, δεν ακουμπήσαμε τίποτα, δεν βγήκαμε εκτός πίστας, όλα τέλεια. Μόνο στην είσοδο, την ώρα που κάνω την είσοδο, γιατί κάνω λίγο επικίνδυνη είσοδο, ακούω το αμάξι να διπλώνεται και κάπου να κουμπάνε βροχή. Πάντως είναι καλό. Έχω λίγα θέματα, όχι στην είσοδο που έπρεπε να έχω, στις μεταφορές που κάνω απότομη μεταφορά, ενώ νομίζω χρειάζεται μια σταδιακή με λίγη γούμα. Αύριο θα τα δούμε. Κάτι που φτιάχνεται, νομίζω το βήμα που έχω είναι καλό. Αύριο θα ξεκινήσω να πιέζω, να ξεβουσκώσω λάστιχα, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Θα δώσουμε σημασία μόνο στη γραμμή για να περάσουμε διπλά, δεν μας κόφτουν τα διπλά. Η ομάδα οργανωμένη. Αυτά. Δεν έχω πάρα πολλά λάστιχα, δεν μπορώ να πάω πάρα πολλά στην προπόνηση αν τυχόν και περάσουμε στις μάχες. Θέλουμε να περάσουμε στις μάχες, πρέπει να περάσω στις μάχες. Νομίζω μπορώ να περάσω στις μάχες. Και αυτά. Πάμε για ξεκούραση. Από ό,τι μας είπαν οι υπόλοιποι που πήραν το σπίτι είναι εδώ κοντά. Θα μαγειρέψουμε, να πάμε. Ο Μάρκος και η ομάδα του αλλάζει τιμόνι. Έχουν και αυτοί κάποια θέματα. Σοβαρό πρόβλημα στην πίστα εδώ πέρα είναι τα κομμάτια λάστιχων που υπάρχουν. Τελειώνεις το run και πάνω στο ελαστικό σου υπάρχουν τεράστια κομμάτια από λάστιχο, από ράπερ, το οποίο σου τρέμει όλο το αυτοκίνητο και νομίζεις ότι κάτι έσπασες. Και προσπαθούμε να βρούμε το πρόβλημα και τελικά δεν βρίσκουμε πρόβλημα. Είναι πάρα πολλά τα κομμάτια. Δεν ξέρω τώρα στα βαθμολογημένα αν θα καθαρίζουν την πίστα κάθε λίγο για να είναι για όλους το ίδιο. Διότι αυτοί που θα κάνουν πρώτοι θα είναι καθαροί. Αυτοί που θα κάνουν τελευταίοι θα είναι γεμάτοι από αυτά τα λάστιχα. Και νιώθεις το τιμόνι να τρέμει, το πίσω το αμάξι να σούζεται, λες και έσπασες κανέναν ημίμπαρο κάτι. Αυτά. Αλλά κατά τα άλλα είναι ωραία πίστα. Ο καιρός ήταν καλός.
Ελπίζω να είναι και αύριο έτσι, γιατί αν βρέχει σημαίνει θα πρέπει να ξαναξεκινήσουμε από το 0, να το βρούμε στα βρεμένα. Αυτά. Βοηθήσαμε τον Κέψη, ήθελε ανταλλακτικά από TurboSmart, ειδικός TurboSmart, χορηγός μας, τον τροφοδοτήσαμε με μεμβράνη για τη wastegate του. Αυτά. Όλα καλά. Μάρτε το σταυρό σας να αντέξει η πατέντα που κάναμε για τη σωλήνα και να πάνε όλα καλά. Ραντεβού αύριο. Ζιβανία! With this part we can win the run. The run, yes. Yes. I think it will go to every Mr. again. Now I'm putting the ratio of Sosnova. Sosnova. Yes. That's much. It can. And you drive. Καλημέρα παιδιά. Σάββατο, ημέρα των βαθμολογημένων. Κάναμε κάποιες αλλαγές, μιας και έχουμε και σήμερα προπόνηση, να δούμε τη διαφορά και να αποφασίσουμε με ποιο setup θα πάμε για βαθμολογημένα. Δεν έχει νερά τουλάχιστον μέχρι της ώρας σήμερα. Θετικό. Μόλις ξεκίνησε το group του Α να κάνει προπόνηση, θα πάμε να τους ζούμε και να ετοιμαστούμε εμείς σιγά σιγά για να κάνουμε προπόνηση. Πρέπει να αφοσιωθούμε στα μονά περάσματα, να κάνουμε ένα πάρα πολύ καλό run για να περάσουμε διπλά. Είναι δύσκολο, είναι όλοι πάρα πολύ καλοί. Ευελπιστούμε για το καλύτερο, ελπίζω οι αλλαγές να βοήθησαν μετά τη μελέτη που κάναμε με τις κάμερες, με τα βίντεο που είδαμε χθες. Πάμε και ο Θεός βοηθός.
a nice rate to angle, a nice amount of angle, not too much. We go back on the start line to the man from Cyprus. He's George Christoforou, gets onto the line, BMW 1 Series E82 with a E36 M3 turbo engine underneath the bonnet as Christoforou fires in big angle, but he's on the curb, and that is what McKeever said about. Oh, just takes it to the wall and takes down one of our cameras. As McKeever said it, you get a wheel on the curbs are like glass. It's painted. I mean, it's going to have some moisture buildup on it now, and yeah, it's very lucky that is the worst that we're seeing out of that crash, because it could have been way worse. Another couple kilometers an hour, and that would have been really nasty. But yeah, got it onto the curb, and at that point, there is nothing that you can do but hope and pray that it's not going to be a bad wreck. Oh, man. Oh, the camera. I know. We had the same look. We had the same look. Exact same look. I was trying to do that look while talk. It's impressive that you were able to do it, yeah. Nobody gets to see that, though, but yeah, into the tires, pushing the concrete barrier back just a little bit, and hopefully we got some insurance on that camera. And of course we got the shot of it. Yeah, our producer Nick would have been like, let's get that shot. There we go. We make it official. It will be a 0 for Christoforou, and our cameraman there, braving everything to get these shots here at Red Bull TV. I like that George just went really hard at it, though, knowing that... I think the problem is, like, he would have watched, or his spotters would have watched Kevin Biscolti's run. Right. And they would have said, hey, he was almost full dry. You can go in here, full tilt, full commitment like you've been doing all morning. What Christoforou didn't, take into consideration was if you're on that curb, like McKeever said, it's still wet, it's going to retain some moisture, and it's going to be slippery. Well, and he had the same speed that we saw out of Simon Olsen, who did the whole thing in the dry. So that's the interesting thing. He looked at this and set the car up and went at it like this is a completely dry track, which it kind of is, except for that part. Γιατί δεν είχα δύναμη να τα ξερογυρίζω, τράβησα δεδάπτη μου, τσέπηξα την κλατσάμπε και ξεκινήσει πλευρό και μόλις εβάζει να κράσει παιδογάμο. Γάμ, και βάλαμε την παράστηκα όπως τους καιστερημένους. Όπως τους καιστερημένους. The man that sits out of qualifying at the moment, George Christoforou, sits on a 0. Got it wrong on the initiation, put wheels up on the curb, put the car backwards, ended up in the tyre barrels of the concrete wall. The car is back together again, just some minor cosmetic damage as Christoforou slots that car through the gears and now flicks it to angle as Christoforou tries to get a bit of redemption, knows what he needs to score. He needs to get himself a 77.5 or more to get himself in the show, but he's down out of that zone and he's going to be bleeding points massively as Christoforou needs to get himself up onto the walls, into those outside zones, and now starts to work himself into the groove, trying to impress the judges. He looks for that final outside zone, just catches a wheel on it. And a bit of an interesting transition that we'll get to here a little bit later on, but look at, gets that car out wide and just about does the exact same mistake, but able to get through it. And then as he comes through that outside zone and then transitions out to 4, does it really early, and he's kind of e-braking in the transition to get the car around. And really the judges want you to, if you're going to slow it down, do it just before outside zone 4, maybe not during that actual transition. But at this point, George just looking to get a score on the board, try and see what he's able to do to get back into the battle, because having a null up top, not a great way to come into your second run. Arguably the worst way to come into your second run. And just wanting to put it out there and make it into the show. Everybody wants to be in the show. Everyone wants to be in that big show for tomorrow, the top 32, top 16. There we go, a 74.5, not enough to get himself into the show, but a score on the board nevertheless, and Christoforou will have to sit out tomorrow and watch.
Πριν να σας πω ότι ξεπλάνω να δει ο κόσμος εδώ πέρα. Δεν κόσμο και ακόμα δεν είναι τίποτε. Απίστευτη η Ιρλανδία, παιδιά. Είναι κρίμα που δεν είμαστε σήμερα μες στο παιχνίδι. Να δώσουμε ραν του κόσμου να απολαύσει. Δυστυχώς χθες θεωρώ ατυχία. Έκανα υπερβολικά ωραία περάσματα στην προπόνηση. Η πρώτη μέρα ήταν συντηρητική. Ήρθαμε, αλλάξαμε βήμα, setup του αυτοκινήτου και το αυτοκίνητο έγινε ακόμα πολύ καλύτερο. Το αυτοκίνητο είναι πολύ γρήγορο, έκανα ωραία περάσματα και ήμασταν έτοιμοι για τα βαθμολογημένα. 3 ραν πριν να έρθει η σειρά μου, έβρεξε, είδαμε 2 περάσματα από άλλους ότι ήταν full βρεμένο. Αλλάξαμε λάστιχα τα οποία δεν δοκίμασα και πήγαμε πάνω στο start. Ξεφούσκωσα τελείως, άλλαξα τα suspension και πήγα πάνω στο start. Μέχρι να έρθει η στιγμή μου ήταν στεγνά, δεν είχαμε ούτε καλή επικοινωνία με τον ασύρματο, μιας και είναι μακρινές οι αποστάσεις. Άκουσα τον Γιάννη να μου λέει πες με Τετάρτη, είναι στεγνά. Δοκίμασα να το κάνω με τα λάστιχα που είχα πάνω και την πρόσφυση που ήταν δύσκολο να ξεκινήσει πλευρό το αυτοκίνητο. Αναγκαστικά δεν έκανα στο σημείο που ήθελα τη μεταφορά, πάτησα ρόδα στο curb, το curb ήταν βρεμένο, με το που πάτησα ήταν λες και ήταν πάνω στον πάγο και έφυγε το αυτοκίνητο έξοδο προς τα λάστιχα που είχαν στήσει. Πάει το πρώτο το run, μετά ήταν full στεγνά, ένιωθα ότι μπορώ να κάνω το run μου στα στεγνά, μόνο και μόνο με την ιδέα όμως ότι έχεις ένα 0 και πρέπει να πιάσει σκορ. Δεν μπορούσα να ρισκάρω υπερβολικά, έπαιξα λίγο safe, θεωρώ για τόσο δεν γέμωσα ένα κουτί βασικό και νομίζω αυτό μας στέρισε τον αγώνα. Όπως σας είπα εδώ κάτω, το τόσο είναι μεγάλη διαφορά. Αν κάποιος πατάει εδώ πέρα το ελαστικό του και κάποιο πατάει εδώ κάτω, είναι 2 διαφορετικά run. Και μείναμε εκτός του παιχνιδιού. Είναι κρίμα γιατί έχει κάνει ωραιότατο καιρό, πάρα πολύ ο κόσμος. Θεωρώ αυτό το event είναι πιο ψηλά και από Ισπανία και Φιλανδία. Υπάρχουν εκθέσεις, περίπτερα, αυτοκίνητα να δει ο κόσμος, καφετέριες γεμάτες με γιγαντοοθόνες για να βλέπει ο κόσμος. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμείς ήρθαμε σήμερα, κάναμε αλλαγές, προσπαθούμε, είπαμε να βελτιωνόμαστε, βρίσκουμε λάθη. Νομίζω το αυτοκίνητο γίνεται όσο και πάει και καλύτερο.
Τουλάχιστον έτσι το αισθάνομαι εγώ από μέσα και νομίζω και τα περάσματα που κάνω είναι καλά. Είναι πολύ καλύτερα από ό,τι ξεκινήσαμε τη σεζόν. Πάμε για Λάτβια, Θεός βοηθός, σε ένα μήνα. Όλα καλά με το αμάξι, το καλό είναι αυτό. Είχαμε μόνο μία μικρή διαρροή από boost, από το τούρκο. Πρέπει να φέρω ανταλλακτικό να τα αλλάξω γιατί κάναμε πρόχειρη δουλειά για να κρατήσει. Καλά τα σχόλια, θετικά. Σας λέω, είναι ωραίο event, ο κόσμος φιλικός, πάρα πολύ ωραίος προορισμός. Κρίμα που δεν είμαστε μέσα, δυστυχώς. Θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι μέσα, αλλά αυτά έχει τον driftmaster. Πρώτη χρονιά, δύσκολη θα είναι, το ξέραμε. Χάσαμε την Ισπανία. Πάλι θεωρούσα ότι μπορούσα να παίξω σε αυτήν την πίστα. Πήγαμε με σπασμένο διαφορικό. Κάναμε στη Φιλανδία πάλι με τον καιρό, βρεγμένα στεγνά, μας έπιασε να προετοίμαστους. Τώρα εδώ κάτω, πάλι για ακόμα μια φορά, δεν κάναμε αυτό που μπορούμε να κάνουμε. Πάση περιπτώσει, μαζεύουμε δεδομένα, μαζεύουμε πληροφορίες, θεωρώ ότι γινόμαστε και καλύτεροι. Έχουμε και μια εικόνα τι γίνεται για να ξέρουμε όταν θα ξανάρθουμε πώς θα παίξουμε σε αυτή την πίστα. Μάρκος έχει περάσει ήδη στους top 16, νίκησε την πρώτη μάχη μετά από one more time. Ευελπιστούμε να το σηκώσει ο Μάρκος, θα γίνεται. Πολλά από τα ονόματα έχουν φύγει γρήγορα. Το level είναι απίστευτο. Δεν έχει φαβορί. Στην έκανε 14ο βαθμολογημένο, έχασε ένα από τους 32. Δεν είναι εύκολο με driftmaster. Αυτά. Έχει μείνει να τελειώσει ο αγώνας. Ήδη αρκετά πράγματα έχουν συσταριστεί μέσα στο βάν, είμαστε έτοιμοι. Αύριο θα μας φέρουν το πρωί εδώ πέρα ο Γιάνγκος, ο πατέρας και ο Χρήστος να φύγουν για αεροδρόμιο, εμείς να μείνουμε εδώ πέρα για να ξεκινήσουμε την πορεία για να πάμε πίσω στη Τσεχία και πιστεύω τέλος της εβδομάδας που θα μπει θα είμαι πάλι Κύπρο. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ και για την υποστήριξη. Απολογούμε που για ακόμα μια φορά δεν κατάφερα να είμαι στο παιχνίδι τουλάχιστον, να δείτε σήμερα τον αγώνα και να έχετε κάποιον να υποστηρίζετε. Πάμε για τον επόμενο. Είμαι αισιόδοξος και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.